δημοτικό γήπεδο στην Κουδουμαλιά της κοινότητας Αβρακόντε του Δήμου Οροπεδίου Λασιθίου σήμερα φιλοξενεί αθλητικούς αγώνες για πρώτη φορά μετά την τελετία εγγενείων που έγινε από τον Περιφερειάρχη Κρήτης, ο Σταύρο τον Αρναουτάκη. Το καινούριο γήπεδο, όπως βλέπετε, είναι ένα εξαιρετικό γήπεδο με υψηλής ποιότητας υποδομές που μπορεί να φιλοξενήσει διοργανώσεις υψηλού επίπεδου. Αυτή τη στιγμή γίνεται φιλικός αγώνας από την ομάδα γυναικών του Εργοτέλη που μετέχει στην πρώτη εθνική κατηγορία. Νωρίτερα είχαμε φιλικό αγώνα της Αθλητικής Ένωσης Λασιθίου Δίας, που είναι το σωματείο, το ποδοσφαιρικό και γενικότερα αθλητικό εδώ της περιοχής μας, μαζί με την μικρή ομάδα του Εργοτέλη. Το γήπεδο εδώ, το Παπατζηρίτιο δημοτικό γήπεδο, δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 80, αλλά με τις υποδομές της εποχής εκείνης δεν μπορούσε να υπηρετήσει τις σημερινές ανάγκες. Στα προβλήματα αυτά ο Δήμος μαζί με την Περιφέρεια Κρήτης, που χρηματοδότησε το έργο με 365.000 ευρώ, σχεδίασε και κατασκευάστηκε το σύγχρονο γήπεδο που βλέπουμε τώρα, με σύγχρονες υποδομές, διαστάσεων ικανοποιητικών για τα δεδομένα τα σημερινά και με προβολής για νυχτερινούς αγώνες όπως βλέπουμε τώρα. Παράλληλα έγιναν υποδομές των αποδυτηρίων και στα αμέσως επόμενα σχέδιά μας είναι η δημιουργία στίβου και κερκίδας για να έχουμε τους αθλητές μας σε άνεση πάνω στις κερκίδες τους. Το γήπεδο αυτό διατίθεται μέχρι στιγμής δωρεάν για τη φιλοξενία σωματείων και κάνουμε και μια δημόσια πρόσκληση σε όσους επιθυμούν να έρθουν εδώ να απολαύσουν τον αθλητικό χώρο, αλλά και κυρίως την απίθανη φύση στο Οροπέδιο Λασιθίου, σε υψόμετρο πάνω από 800 μέτρα, όπου μπορούν να έχουν και μια ποιότητα στην προπόνησή τους και στην εκγύμναση οι αθλητές. Και δεν είναι τυχαία η επιλογή που κάνουν τα κορίτσια, γιατί θέλουν να βρουν ένα χώρο που και καλώς να είναι ποιοτικά για να παίξουν, αλλά να συνδυάζεται αυτό και με το περιβάλλον, το οποίο είναι το καλύτερο που μπορεί να υπάρχει για να κάνει μια ομάδα ένα φιλικό ή να κάνει μια προπόνηση. Οπότε είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι στο γήπεδο αυτό μπορεί να φιλοξενήσει ομάδες υψηλού επίπεδου, γιατί συγκεντρώνει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Να ευχαριστήσουμε το δήμαρχό μας, τον Γιάννη τον Στεφανάκη, που μας παραχώρησε αυτόν τον υπέροχο χώρο, ένα στολίδι για την περιοχή μας. Τα κορίτσια έχουν την ευκαιρία να προπονηθούν σε αυτό το ολοκένουργιο γήπεδο, αλλά και να ξεκουραστούν σε αυτόν τον τόπο, να κάνουν ανάσα στη φύση, να προπονηθούν έξω και οπωσδήποτε να χαρούν το υπέροχο τοπίο μας. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είμαστε φιλοξενούμενες σε ένα εξαιρετικό γήπεδο για ένα εξαιρετικό περιβάλλον. Ο σκοπός, θεωρώ, που έγινε αυτή η συγκέντρωση εδώ πέρα είναι για να δεθεί παραπάνω η ομάδα. Φύγαμε από το κλασικό μας το γήπεδο και τις κλασικές μας συνθήκες που ζούμε καθημερινά στο Ηράκλειο. Είναι πάρα πολύ όμορφο το περιβάλλον εδώ πέρα, έχει πάρα πολύ καθαρό οξυγόνο, είναι μια διαφορετική εμπειρία, οι εγκαταστάσεις εδώ πέρα είναι σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος, γύρω γύρω είναι πεντακάθαρα βουνά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.